Κάνει μασάζ, κάνει το ένα στ' άλλο. Έλατε, αυτό κοιτάω, το σπρώχνει με τα πόδια του, κοίτα να δεις. Και το σπρώχνει όλες. Ο Λόγατας. Φίλε, το κάτω έχει κλείσει και τα μάτια του, έτσι. Δηλαδή μασάρεται κανονικά από ό,τι φαίνεται. Του σπάσε τα αρχίδια, έφυγε. Τι θες? Τι θες? Σημαίνει τίποτα? Ρε ηλίθιο.